Τριτσόνης. Εδώ η κεφαλιά του Σανκαρέ. Ναι. Πέναλτι και από πολύ βάζει καθαρό. το χέρι, βάζει το χέρι. Βάζει το χέρι ο Γιάννης Μανιάτης. Βλέπετε εδώ πως ανοίγει για να μπορέσει να φτάσει στην πορεία της μπάλας. Έρχεται ο Ράγιο, πέφτει κάτω. Δεν νομίζω ότι συγκίνησε τον Γιάχο, ούτε και τον Σαραϊδάρη δίπλα, ούτε και τον Τριτσόνη. Εδώ βλέπουμε νωρίτερα πως ο Φέισα μαρκάρει τον Ράγιο, Βγάζοντας το δεξί του χέρι πολύ έξω από το όριο μιας 50-50 μονομαχίας του κανονισμού.